Φανταστείτε ότι το μυστικό για να ανακτήσετε την ενέργεια, τη ζωτικότητα και τη αρενοπότητα σας, που νομίζετε ότι έχετε χάσει με το πέρασμα του χρόνου, δεν βρίσκεται σε ακριβά φάρμακα ή σε περίπλοκες ενέσεις, αλλά σε ένα μικρό μπουκάλι μέσα στην κουζίνα σας. Ναι, πρόκειται για εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, αλλά όχι μόνο του. Όταν συνδυάζεται με συγκεκριμένα συστατικά, μετατρέπεται σε ένα μαγικό μείγμα που επαναφέρει την τεστοστερόνη στη φυσιολογική της πορεία και διορθώνει τις βλάβες που προκάλεσαν η κόπωση και τα χρόνια. Αυτό δεν είναι μαγεία, αλλά επιστήμη βασισμένη σε στοιχεία που έχουν αποδειχθεί μέσα από μελέτες. Αποκαλύφθηκε σε εμάς από έναν από τους πιο σημαντικούς ουρολόγους, τον Dr. Nader Al-Hakim, μετά από περισσότερα από 12 χρόνια θεραπείας χιλιάδων ανδρών που είχαν χάσει τη ζωτικότητά τους. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψουμε μαζί αυτό το νυχτερινό μείγμα που η προετοιμασία του δεν διαρκεί περισσότερα από 5 λεπτά, αλλά μπορεί να αλλάξει εντελώς τη ζωή σας αν το ακολουθήσετε. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί πρόκειται να μάθετε τη συνταγή που οι ίδιοι οι γιατροί έχουν συνταγογραφήσει για τον εαυτό τους. Αυτό που θα ακούσετε σε λίγα λεπτά μπορεί να αλλάξει για πάντα τον τρόπο που βλέπετε το ελαιόλαδο. Η αλήθεια που κανείς δεν θέλει να παραδεχτεί είναι ότι οι περισσότεροι άντρες ζουν με την ψευδαίσθηση ότι η μείωση της τεστοστερόνης μετά τα 40 είναι αναπόφευκτη και ότι αυτή η ηλικία σηματοδοτεί το τέλος της ανδρικότητας και την αρχή της αδυναμίας. Ωστόσο, η σύγχρονη επιστήμη λέει κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι αλήθεια ότι τα επίπεδα τεστοστερόνης μειώνονται σταδιακά με το πέρασμα των χρόνων κατά περίπου 1% ετησίως, αλλά ο ρυθμός και το πραγματικό μέγεθος αυτής της μείωσης καθορίζονται κυρίως από τον τρόπο ζωής. Ο καλός ύπνος, η υγιεινή διατροφή, η αντιμετώπιση του στρες και ακόμη και οι τροφές που καταναλώνετε πριν τον ύπνο είναι όλα κλειδιά που ελέγχουν την αρενοπότητα και τη δύναμή σας. Όπως λέει ο Dr. Nader, οι ορμόνες δεν είναι μηχανήματα που σταματούν ξαφνικά, αλλά ένα σύστημα που χρειάζεται έξυπνη και συνεχή υποστήριξη. Το σώμα δεν σταματά να παράγει τεστοστερόνη, αλλά χάνει τη φυσική βοήθεια που λάμβανε από τη διατροφή, την άσκηση και τον ισορροπημένο τρόπο ζωής. Εδώ βρίσκεται το πραγματικό μυστικό. Δεν είναι τα φάρμακα ή τα χημικά συμπληρώματα, αλλά η επιστροφή στα φυσικά συστατικά που επαναφέρουν την εσωτερική ισορροπία και ξυπνούν τη ζωτικότητα σε κάθε κύτταρο του σώματος. Ανάμεσα σε αυτά τα στοιχεία, ξεχωρίζει μια απλή στη μορφή αλλά ισχυρή στη δράση συνταγή. Ξεκινά με μια κουταλιά εξαιρετικού παρθένου ελαιολάδου, η οποία όταν συνδυάζεται με συγκεκριμένα συστατικά γίνεται φυσική υποστήριξη για την κυκλοφορία του αίματος, ασπίδα κατά της φλεγμονής και καταπληκτικός διεγέρτης του ορμονικού συστήματος. Το πρώτο συστατικό σε αυτό το μείγμα είναι καθοριστικό για το αν η συνταγή θα φέρει αποτέλεσμα ή θα αποτύχει. Το ελαιόλαδο είναι ο θεμέλιος λίθος που επαναφέρει την τεστοστερόνη στη ζωή. Όταν μιλάμε για εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, δεν αναφερόμαστε σε μια απλή λιπαριουσία, αλλά σε έξυπνο καύσιμο που ξέρει πώς να επικοινωνεί με τα κύτταρα του σώματος και να ξύπνα τις ορμόνες από την άρκη τους. Κάθε σταγόνα περιέχει εκπληκτικά μονοακόρεστα λιπαρά, που είναι το κύριο συστατικό που χρησιμοποιεί το σώμα για να παράγει ανδρικές ορμόνες, κυρίως την τεστοστερόνη. Το μυστικό του ελαιολάδου δεν σταματά στα λιπαρά, αλλά φτάνει βαθύτερα, περιέχοντας ισχυρές ενώσεις όπως η ολεουροπίνη και η υδροξιτυροσόλη, που είναι από τα πιο ισχυρά αντιοξιδωτικά που έχει ανακαλύψει η επιστήμη. Αυτά τα μόρια όχι μόνο καταπολεμούν τη φλεγμονή, αλλά προστατεύουν τα αιμοφόρα αγγεία από βλάβες και εμποδίζουν τη συσσόρευση τοξινών που περιορίζουν τη ροή του αίματος προς τα αναπαραγωγικά όργανα. Η χρόνια φλεγμονή είναι ο αόρατος εχθρός που διαταράσσει την επικοινωνία μεταξύ εγκεφάλου και ορμονικών αδένων, σαν να θολώνει το νευρικό σήμα που τους ενεργοποιεί. Όταν αυτές οι φλεγμονές εξαφανιστούν, ο εγκέφαλος ανακτά την ισορροπία του και αρχίζει ξανά να στέλνει εντολές, επιστρέφοντας την ορμονική παραγωγή στην πλήρη λειτουργία της. Εδώ συμβαίνει η πραγματική αλλαγή, όχι μόνο στα επίπεδα των ορμονών, αλλά και στην αίσθηση γενικής ενέργειας, αυτοπεποίθησης και ζωτικότητας. Το ελαιόλαδο, χάρη στα καλά λιπαρά του, βελτιώνει τη ροή του αίματος και θρέφει τα κύτταρα με ενέργεια, επηρεάζοντας τη συγκέντρωση, τη διάθεση και τη φυσική απόδοση σε κάθε πτυχή της ζωής. Η πρώτη πραγματική κίνηση σε αυτή τη συνταγή δεν είναι ένα φάρμακο ή συμπλήρωμα, αλλά μια έξυπνη επιλογή, η αντικατάσταση όλων των επεξεργασμένων ελαίων με εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, που αποτελεί τη βάση πάνω στην οποία χτίζεται η δύναμη και η σταθερότητα των ορμονών. Αλλά η βάση από μόνη της δεν αρκεί. Το επόμενο συστατικό θα κάνει το αίμα να ρέει στις φλέβες σας με δύναμη που δεν έχετε νιώσει εδώ και χρόνια. Το σκόρδο, φύλακας της κυκλοφορίας και όπλο της αρενοπότητας. Το σκόρδο, αυτό το απλό συστατικό που δύσκολα λείπει από οποιαδήποτε κουζίνα,
κρύβει ένα εκπληκτικό μυστικό για την καρδιά και τις ορμόνες. Όταν ψιλοκόβεται και αφήνεται για 10 λεπτά, παράγει μια φυσική ένωση που ονομάζεται αλυσίνη, η οποία χαλαρώνει τα αιμοφόρα αγγεία, βελτιώνει τη ροή του αίματος και μειώνει την πίεση. Φανταστείτε τις αρτηρίες σας σαν σωλήνες νερού. Αν είναι στενοί και άκαμπτοι, το νερό δεν φτάνει στο τέλος τους. Το σκόρδο τα καθιστά ευλίγιστα, αφήνοντας τη ζωή να ρέει ελεύθερα. Αυτό επηρεάζει όχι μόνο την καρδιακή υγεία, αλλά και τη γενική απόδοση του άνδρα, καθώς η κυκλοφορία του αίματος είναι το κλειδί για την εμπιστοσύνη. Μια μόνο σκελίδα λιωμένου σκόρδου στο μείγμα με το ελαιόλαδο αρκεί για να δημιουργήσει μεγάλη διαφορά στη ροή του αίματος και την ενέργεια. Οι σταγόνες λεμονιού που θα προσθέσουμε αργότερα μαλακώνουν τη γεύση, μετατρέποντας το μείγμα σε δροσιστικό και ενεργειακό ποτό. Και τώρα έρχεται το συστατικό που προστατεύει αυτό το μείγμα από οξύδωση και δίνει τη δυνατότητα επισκευής των κυτάρων από μέσα, το λεμόνι. Ο χυμός λεμονιού δεν είναι μόνο πηγή βιταμίνης C, αλλά ένα πλήρες ασπίδα προστασίας για το σώμα του άνδρα. Η βιταμίνη C προστατεύει τα μόρια νητρικού οξυδίου που ανοίγουν τα αιμοφόρα αγγεία και βελτιώνουν την οξυγόνωση κάθε κυτάρου, ενισχύοντας ταυτόχρονα τα τυχώματα των αγγείων για να παραμένουν ευλίγιστα και να μην σκουριάζουν με τα χρόνια, μειώνοντας τον κίνδυνο υψηλής πίεσης και διατηρώντας την κυκλοφορία σε υψηλή απόδοση. Επιπλέον, η βιταμίνη C καταπολεμά το οξυδωτικό στρες. Βελτιώνει τον ύπνο και επιταχύνει την αποκατάσταση μετά από σωματική ή πνευματική κόπωση. Μια μικρή κουταλιά φρέσκου χυμού λεμονιού σε αυτό το νυχτερινό μείγμα δεν προσθέτει μόνο γεύση, αλλά ενεργοποιεί το σύστημα αυτοεπισκευής του σώματος κατά τη διάρκεια του ύπνου. Με την πάροδο των ημερών, ο άνδρας αισθάνεται μεγαλύτερη ενέργεια, σταθερή διάθεση και ανανεωμένη σωματική και πνευματική δραστηριότητα. Τι όμως εμποδίζει τη ζάχαρη να ανεβαίνει και παρέχει σταθερή ενέργεια χωρίς απότομες πτώσεις? Η απάντηση βρίσκεται στο επόμενο συστατικό, το ginger, η ρίζα της ανανεωμένης ζωτικότητας. Το ginger, που στα παλιά βιβλία περιγράφεται ως φωτιά που ανάβει το αίμα στις φλέβες, έχει εκπληκτική ικανότητα να ρυθμίζει το σάκχαρο στο αίμα, να μειώνει τη φλεγμονή και να διεγείρει την παραγωγή τεστοστερόνης. Οι ενεργές ενώσεις του, όπως το τζιντζερόλι και η σογαλένη, ενισχύουν τη μικροκυκλοφορία, βοηθούν στην ορμονική ισορροπία και βελτιώνουν την ποιότητα του σπέρματος. Συναισθηματικά, δημιουργούν αίσθηση ζεστασιάς, σταθερότητας και αφαιρούν την πνευματική κόπωση που προκαλεί το συνεχές στρες. Η προσθήκη μισής κουταλιάς τριμμένου φρέσκου ginger στο μείγμα δίνει μια ελαφριά πικάντικη νότα που ενεργοποιεί κάθε κύτταρο του σώματος. Αρκεί η κατανάλωση μια ώρα πριν τον ύπνο για να ξεκινήσει η σιωπηλή διαδικασία επισκευής που συνεχίζεται όλη νύχτα. Τέλος, το πιο σημαντικό συστατικό, το χρυσό δίδυμο που καταπολεμά τη φλεγμονή από τη ρίζα και αναζωογονεί τα κύτταρα, κουρκουμάς και μαύρο πιπέρι. Ο κουρκουμάς είναι ένα φυσικό φαρμακείο, με δραστική ουσία κουρκουμίνη, ένα από τα ισχυρότερα αντιφλεγμονώδη που γνωρίζει η επιστήμη. Το πρόβλημα είναι ότι η απορρόφησή του είναι πολύ χαμηλή, εκτός αν προσθεθεί λίγο μαύρο πιπέρι, που περιέχει πιπερίνη και αυξάνει την απορρόφηση έως και 2.000%. Μαζί λειτουργούν ως ομάδα για να καθαρίσουν το σώμα από τις σιωπηλές φλεγμονές που παρεμποδίζουν την παραγωγή ορμονών και μειώνουν τη ροή του αίματος. Όταν οι φλεγμονές μειώνονται, το σώμα αρχίζει ξανά να λειτουργεί αποτελεσματικά, δίνοντας αίσθηση ελαφρότητας, διάβγειας και εσωτερικής όθησης για ζωή. Μια μικρή πρέζα κουρκουμά και μαύρου πιπεριού μετατρέπει το μείγμα σε χρυσό χρώμα, σαν να είναι ο ήλιος σε ποτό. Αφού μάθατε τα 5 συστατικά, ήρθε η ώρα να ανακαλύψετε τον τρόπο προετοιμασίας και χρήσης για να αξιοποιήσετε τη μέγιστη δύναμή τους. Σε ένα μικρό δοχείο, προσθέστε μια κουταλιά εξαιρετικού παρθένου ελαιολάδου. Προσθέστε μια σκελίδα λιωμένου σκόρδου και αφήστε για 10 λεπτά να δράσει. Στη συνέχεια, προσθέστε μια κουταλιά χυμό λεμονιού, μισή κουταλιά τριμμένο ginger και μια πρέζα κουρκουμά και μαύρο πιπέρι. Ανακατέψτε καλά μέχρι το μείγμα να αποκτήσει υπέροχο χρυσό χρώμα. Μπορείτε να το καταναλώσετε ως μικρή δόση πριν το δείπνο ή ως ελαφριά σάλτσα σε σαλάτες ή ψωμί ολικής ζάλεσης. Καθώς το σώμα παράγει τις περισσότερες ορμόνες κατά τη διάρκεια του ύπνου, η καλύτερη στιγμή για κατανάλωση αυτού του μείγματος είναι μία ώρα πριν κοιμηθείτε, ώστε να δράσει σε αρμονία με τον βιολογικό σας ρυθμό. Η συνέπεια είναι το μυστικό, όχι η τελειότητα. Τα αποτελέσματα δεν φαίνονται από τη μία νύχτα, αλλά μετά από 2 ή 3 εβδομάδες το σώμα αρχίζει να στέλνει μικρά σημάδια. Βαθύτερος ύπνος, ξύπνημα με ενέργεια, μεγαλύτερη πνευματική διάβγεια και έντονη αίσθηση αυτοπεποίθησης. Αυτές οι αλλαγές δεν είναι θαύμα, αλλά λογικό αποτέλεσμα της διατροφής του σώματος με όσα χρειάζεται για να επαναφέρει τη φυσική ισορροπία του.
Έχω δοκιμάσει αυτή τη συνταγή σε εκατοντάδες άνδρες όλων των ηλικιών και τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά παρόμοια. Βελτίωση στη διάθεση, στη δραστηριότητα και στη συνολική απόδοση. Μην προσπαθείτε να ανακτήσετε μόνο την νεότητα, αλλά επαναφέρετε τη ζωτική σας αξιοπρέπεια, την αίσθηση ικανότητας και ελέγχου που σας δίνει αυτοσεβασμό. Η αρενοπότητα δεν μετριέται με την ηλικία, αλλά με την ικανότητα του σώματος να δίνει και να συνεχίζει. Η γύρανση δεν είναι αδυναμία, αλλά μια πρόσκληση να φροντίσετε τον εαυτό σας με μεγαλύτερη επίγνωση. Αυτό το απλό μείγμα είναι μόνο ένα βήμα, αλλά μπορεί να είναι η σπίθα που θα σας επιστρέψει όσα έχετε χάσει. Χρησιμοποιήστε το τακτικά. Κοιμηθείτε καλά και τροφοδοτήστε το σώμα από μέσα. Το σώμα δεν ζητάει το αδύνατο, μόνο ο μικρομετόνο τι χρειάζεται για να λειτουργήσει σωστά όπως έχει σχεδιαστεί. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όσους αγαπάτε και ας διαδώσουμε αυτό το μυστικό που μπορεί να αλλάξει τη ζωή χιλιάδων ανδρών. Και μην ξεχάσετε να μας γράψετε στα σχόλια μετά από 30 ημέρες εφαρμογής πώς άλλαξε η ζωή σας. Θυμηθείτε, η δύναμη δεν βρίσκεται μόνο στους μύες, αλλά στην ισορροπία. Κάθε βράδυ ξεκινά το ταξίδι της ανάκτησης αυτής της ισορροπίας με μια σταγόνα ελαιολάδου συνδυασμένη με πρόθεση και επιστήμη.